Πάμε στο στούντιο μας στο Βόλο να καλωσορίσουμε εκεί τον κύριο Αχιλλέα Μπέο, που τις τελευταίες ημέρες με πολλούς τρόπους απασχολεί και πάλι το ενδιαφέρον μας. Αυτό βέβαια πρέπει να σας πω, Δήμαρχε, ότι συμβαίνει και στην καθημερινότητα. Έτσι, δεν περιμένουμε δηλαδή τα μεγάλα γεγονότα για να ασχοληθούμε με εσάς. Καλώς ήρθατε. Εγώ να σε καλωσορίσω στην εβδομαδιαία εκπομπή μου. Έτσι δεν λέει? Εδώ να σε καλωσορίσω. Συνεχίζει ο φίλος μας ο Καρεκλίδης να λέει τέτοια? Ο φίλος μας, τι να πει ο Καρεκλίδης, δεν έχει απαντήσει ακόμη μετά από τόσο καιρό, δεν έχει απαντήσει οι σχέσεις τους με τους εργολάβους δημοσίων έργων, ποια ήταν και είχε τις επιταγές αυτές. Μπέρδεψε ονόματα, καταστάσεις. Λοιπόν, με βάλατε κατευθείαν στα καυτά θέματα. Ούτε έχει απαντήσει ακόμη να σας πω, με τον αντιδήμαρχο τα 800.000 κάθε μήνα. Να πω καταρχήν καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Τους αγαπάω πολύ. Υγεία να έχουν. Μισό λεπτό. Καλύτερες μέρες. Ο Καρεκλίδης την πρώτη απάντηση που έδωσε την κράτησε μέχρι την έχει κρατήσει, από όσο μπορώ να παρακολουθώ τις τοποθετήσεις του, την έχει κρατήσει μέχρι τώρα, ότι είναι μια διαδικασία που στο επιχειρήν συνηθίζεται, το να διευκολύνει ο ένας επιχειρηματίας τον άλλον, και λέει ότι ο Κουντουράς δεν ήταν τότε, μάλλον η παράταξη του Κουντουρά δεν ήταν τότε στα πράγματα. Σας λέω λοιπόν ότι ήταν την και επίμαχη περίοδο των και μέλος και πρόεδρος του τότε κημητηρίου. Έχουμε το ΦΕΚ, δεν αμφισβητούνται αυτά που λέω εγώ. Ο κύριος Καρεκλίδης οφείλει να απαντήσει στον κόσμο. Ακόμη δεν έχει απαντήσει. Εσείς τον κατηγορείτε ότι λέει ψέματα για την περίπτωση Κουντουρά? Καλά, δεν το συζητάμε αυτό. Και εν πάση περιπτώσει εγώ θα δεχτώ. Ο κόσμος να δούμε, η κοινή γνώμη αν θα το δεχτεί. Ότι ένας επιχειρηματίας και έχει δικαίωμα να έχει οφειλές στο δημόσιο, πολύ φυσιολογικό είναι, δεν είναι κακό. Προς Θεού. Ναι. Δουλειές κάνουμε όλοι μας και όλοι μας μπορεί να έχουμε συναλλαγές και οφειλές. Όμως δεν μπορεί να έχει μηνιαίες συναλλαγές του ίδιου ύψους, 800.000 δραχμές κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες. Τι γινόταν δηλαδή? Αυτό γιατί δεν ήταν 1 εκατομμύριο, 1,5, 2, 500.000. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτά δεν ξέρω αν είναι ποινικά αδικήματα ή όχι, και ούτε με ενδιαφέρει. Όμως ηθικά είναι εκτεθειμένος απέναντι στην κοινωνία. Για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό το πράγμα, ακόμη δεν έχει απαντήσει. Ο Καρεκλίδης λέει, ναι, ότι παρότι ρωτά κάθε μέρα στην εισαγγελία φάκελος που να ερευνά αυτή την υπόθεση, όπως μας είχατε πει την προηγούμενη φορά, δεν έχει κατατεθεί. Πρώτον, η εισαγγελία δεν είναι υπάλληλη του Καρεκλίδη. Όταν ήταν το ποτέ Πασόκ, τότε μπορεί να ήταν στα πράγματα και να ήταν υπάλληλη του η δικαστική λειτουργή. Δεν οφείλει να απαντήσει σε κανέναν Καρεκλίδη εισαγγελία. Δεύτερον, οφείλει, αν θέλει, η Δημοτική Αρχή, αυτοί που διοικούν σήμερα, πραγματικά να βγάλουν τον αριθμό πρωτοκόλου. Πότε πήγε, αν πήγε και αν δεν πήγε. Αυτά που λέει ο Καρεκλίδης, να απαντήσει τη σχέση του με τους εργολάβους. Ο κόσμος περιμένει ακόμη να τα αφήσει όλα τα άλλα. Αυτό το δημοσιογραφικό σκουπίδι, και τον προκαλώ να ξανακάνει μήνυση. Εδώ στην πόλη του Βόλου έχει τελειώσει. Έχει εξαπατήσει τους πολίτες του Βόλου τόσα χρόνια, έμαθαν πλέον τη σχέση του. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό τελείωσε, ανήκει στο παρελθόν, ο Βόλος εξελίσσεται, υπάρχει επόμενη μέρα και ο κόσμος οφείλει να ενημερωθεί και να σταθούμε στα προβλήματα που έχουμε καθημερινά. Μάλιστα. Για την περίπτωση του κυρίου Σαμαρτζή έχετε να πείτε κάτι επιπλέον? Ακούστε, ή θα περιμένετε την εκδίκαση της υπόθεσης τον Ιούνιο? Το κύριος εγώ το σβήνω, ο Άκης ο Σαμαρτζής, ένας επίορκος που κατηγορείται για... Επίορκος σε τι? Επίορκος, συγγνώμη, υπόδικος, μπερδεύτηκα προηγουμένως με δημοσιογραφία και δικαστικά. Ένας υπόδικος ο οποίος κατηγορείται για εκβιασμό, δεν θα σχολιάσω, γιατί καταλαβαίνουν σε μια δύσκολη θέση. Να αφήσουμε σε 40 μέρες είναι το δικαστήριο και εκεί θα υποθούν πολλά και διάφορα και θα μάθει ο κόσμος, ξέρει βέβαια την αλήθεια, θα μάθει και πολλά περισσότερα. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν έχουν υποθεί ακόμη, άρα λοιπόν είναι άδικο, δεν θα ήθελα να σχολιάσουμε έναν άνθρωπο που είναι σε τέτοια δυσμενή θέση. Να τον αφήσουμε λοιπόν τον κατηγορούμενο για εκβιασμό, τον υπόδικο Άκη Σαμαρτζή, και η δικαιοσύνη θα τον κρίνει σε 40-50 μέρες. Αλλά σήμερα είχε το ρεπερτόριό του, ξέρεις, και εσένα μέσα, να ξέρεις. Α, ναι. Καλά, δεν το συζητάμε. Είχε και άλλους συναδέλφους σου,
Πολλά και διάφορα. Αν σε ενδιαφέρουν, μπορείς να ζητήσεις την κασέτα να μάθεις. Πάρα πολύ σημαντικά ευρήματα είχε. Δεν απαντάει όμως για την ταμπακέρα. Κοιτάει πώς θα βρίσει. Μα είπε ότι του το στήσατε. Ναι, είπε ότι τη στήσατε την ιστορία του. Του βάλατε στο χέρι χρήματα. Στικάκι είπε. Ένα στικ μάλιστα είπε. Στικ. Ένα φάκελο είπε. Ναι, ένα στικ είπε. Στικ δεν το κατάλαβα. Και ότι ήρθε να συζητήσουμε για τον πράσινο. Τι με πέρασε εμένα? Για την κυρία Καλογύρου? Εγώ δεν είμαι Ξανθός. Δεν έχω μαλλιά. Ούτε είμαι γένος θηλυκού. Τι πράσινο να συζητήσω? Μπορεί να ανησυχεί όμως και εκείνος για το... Ναι. Λοιπόν, ελάτε να δούμε μαζί, Δήμαρχε, τη δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα Ταχυδρόμος πριν από λίγες ημέρες. Πάμε να δούμε τα ευρήματά της και να τα σχολιάσουμε μαζί. Μας έλεγε όμως στο γενικό συμπέρασμα, δώστε μας λίγο ξανά την εικόνα, τη διπλή με τον Δήμαρχο, συγγνώμη, και θα πάμε μετά στις κάρτες. Μας έλεγε σαν γενικό συμπέρασμα ο κύριος Παναγόπουλος την Πέμπτη ότι στις μέρες μας, με την απαξία που υπάρχει στο πολιτικό σύστημα, είναι παραπάνω από ικανοποιητικά αυτά τα ευρήματα. Γιατί και η Δημοτική Αρχή είναι ένας φορέας εξουσίας. Έτσι δεν εξαιρείται από τον γενικό κανόνα της απαξίωσης του πολιτικού συστήματος, ότι είναι... εσείς θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο τώρα ή αφού δούμε τις κάρτες? Όχι, δεν θέλω να κάνω. Εγώ ούτως ή άλλως το διάβασα στον Ταχυδρόμο, κατά την απουσία μου στην Αθήνα μου στείλανε και μέσω ηλεκτρονικά, αλλά και την Παρασκευή το πρωί. Ωραία. Πάμε να τη δούμε και θα ζητήσω τα σχόλιά σας μετά. Πάμε λοιπόν. Πόσο ικανοποιημένοι είστε από την Δημοτική Αρχή? Πολύ το 19%, αρκετά το 35%, με λίγο 29% και καθόλου στο 17%. Αυτό 1,5 χρόνο μετά την ανάληψη των καθηκόντων της νέας Δημοτικής Αρχής. Και εδώ βλέπουμε και το πώς... αυτό εγώ θεωρώ ένα εντυπωσιακό έβριμα. Δηλαδή το ότι έχουμε τον ίδιο βαθμό ικανοποίησης σε όλα, ας το πούμε έτσι, τα γεωγραφικά διαμερίσματα. Δηλαδή και στην περιφέρεια του Δήμου Βόλου, που είναι η τελευταία, η δεξιά στήλη, αλλά και σε Βόλο και Νέα Ιωνία. Με την έννοια ότι έχουμε και διαφορετικές πολιτικές καταγωγές, ας το πούμε έτσι, που θα το σχολιάσουμε μετά. Η Δημοτική Αρχή, κύριε Πολύζο, δεν έχει αποκλείσει κάποιο δημοτικό διαμέρισμα, κάποια ενότητα. Θεωρεί το Βόλο ενιαίο, έναν και αδιέρετο. Πηγαίνει παντού, συνομιλεί, βλέπει τα προβλήματα, είναι έξω καθημερινά, δηλαδή έχει προσωπική εικόνα και άποψη και προσπαθεί, κάνει προσπάθεια. Αυτό προσπάθεια. Το απαντάτε και σε εκείνους που έλεγαν ότι εσείς θα αφήσετε λίγο στη μοίρα της στη Νέα Ιωνία, ότι δεν θα ασχοληθείτε με τη Νέα Ιωνία? Κοιτάξτε, αυτά που γίνανε στη Νέα Ιωνία δεν έχουν γίνει 30 χρόνια τώρα. Μέσα σε 1,5 χρόνο, και σημαντικά πράγματα, και το αναγνωρίζει ο κόσμος της Νέας Ιωνίας. Έρχονται. Ωραία, πάμε να ολοκληρώσουμε τη δημοσκόπηση και θα τα πούμε. Να ακούσετε, να δείτε, είναι λίγο δύσκολο για μένα τουλάχιστον ο χαρακτήρας που είμαι να αυτοδιαφημίζει την Δημοτική Αρχή, δηλαδή στην ουσία την παράταξή μου που είμαι και πρόεδρος και αρχηγός της Νέας Εποχής. Σήμερα έχουν ξεκινήσει εδώ και 1 μήνα τα έργα στο παλιό νεκροταφείο, το οποίο θα γίνει ένα πολύ ωραίο μνημείο. Έχουμε συνοηθεί με τον μπάτερ εκεί, με τους κατοίκους, γιατί ξέρετε στα νεκροταφεία είναι ένα ευαίσθητο κομμάτι, το οποίο είναι άνθρωποι δικοί μας που αγαπήσαμε, που τους χάσαμε πρόσφατα ή πολύ παλιά. Άρα λοιπόν οφείλουμε να δώσουμε μια βαρύτητα, να ασχοληθούμε. Όχι, και να σας πω και κάτι, Δήμαρχε, υπάρχουν στη Γαλλία, σας λέω για παράδειγμα, είναι επισκέψιμη χώρη σαν αξιοθέατα, είναι τόσο ωραία τα μνημεία, γιατί ξέρετε στα παλιά χρόνια γινόντουσαν μαυσολία ολόκληρα, δεν ήταν ένας απλός γεωμετρικός τάφος που είχε 5 μάρμαρα και αυτό ήταν όλο. Ήταν ολόκληρα μνημεία και αυτό έχει το ενδιαφέρον. Επειδή λοιπόν έχει τέτοια μνημεία που έχουν μια αρχιτεκτονική, το παλιό νεκροταφείο, είναι σημαντικό το να το κρατήσετε σε μια καλή κατάσταση. Έχει μπει μέσα η Δημοτική Αρχή, ο αντιδήμαρχος Κημητηρίων, ο κύριος Στεφόπουλος, έχει ξεκινήσει ένα μεγάλο αγώνα, τον βρήκε με ένα έργο από τον κύριο Σουίπα. Φίδια είχε μέσα, 3 μέτρα χορτάρια. Μπήκανε μέσα, τα καθαρίσανε, βάψανε και έρχεται πλέον μια
διαφορετική εικόνα, αν θέλετε, και ικανοποίηση για αυτούς τους ανθρώπους, για να το ξεκαθαρίσουμε, έτσι. Και μακάρι να φύγει και αυτός ο ψηλός φράχτης. Αυτός φροντίσανε κάποιοι ανεγκέφαλοι να τον κρίνουν διατηρηταίο. Για τρέλα μιλάμε. Αλλά θα δούμε πώς θα το αξιοποιήσουμε και τι θα κάνουμε. Ο πέτρινος αυτός φράχτης. Αυτό είναι ντροπή. Τι διατηρηταίος είναι? Πέστε μου εσείς. Είναι τα έργα αυτού του συνοικιακού γαμπρού του Σκοτεινιώτη. Ο συνοικιακός γαμπρός ένας είναι που βάζε μια γραβάτα και το έπαιζε γαμπρός σε αυτή την πόλη. Ένας τίποτα. Επί των ημερών του κυρίου Σκοτεινιώτη. Ένα τύπο. Δεν έγινε στην πόλη. Ο τείχος δεν έγινε, κύριε, δεν ξέρω αν έγινε επιμερών. Δεν νομίζω ότι είχε τέτοια εξουσία. Κύριε Πολύζο, δεν ξέρω αν έγινε. Πώς τον μπερδεύει το Σκοτεινιώτη σε αυτό? Αυτός είναι πίσω από όλα αυτά. Από τις ανώνυμες καταγγελίες. Ό,τι σας λέω τώρα, πιστέψτε με, πολύ σύντομα θα βγουν πράγματα και θαύματα στην επικαιρότητα να τα δει ο κόσμος. Αυτός είναι πίσω από όλα αυτά. Είναι ένας απατεώνας της πολιτικής που τον έστειλε ο κόσμος στο σπίτι πολύ νωρίς και έχει τρελαθεί. Και κάθε μέρα ασχολείται και προσπαθεί να δημιουργήσει προβλήματα. Ο συνοικιακός γαμπρός. Έχει κάποιες κάρτες ακόμη να δούμε. Πάμε λοιπόν πολύ γρήγορα να περάσουμε τις κάρτες. Και θα συνεχίσουμε και μετά τις διαφημίσεις με τον κύριο Μπέο. Πώς είναι τα πράγματα στο Δήμο σε σχέση με πριν τις εκλογές? Καλύτερα λέει το 56%, ίδια το 27% και χειρότερα το 16%. Εδώ το βλέπουμε και σε γεωγραφική δηλαδή κατανομή. Δεν βγάζετε, κύριε Πολύζο, αυτά, γιατί κάποιοι θα πάρουν χάπια, ξέρετε. Είναι τέτοια νούμερα και αν θέλετε... τέτοια αποδοχή από τον κόσμο δεν την είχαν συναντήσει ποτέ αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί θεωρούσαν τον εαυτό τους κάτι ιδιαίτερο. Πήγαινε κάποιος να τους μιλήσει, ένας απλός πολίτης, και δεν του μιλάγανε. Θεωρούσαν τον εαυτό τους πραγματικά κάτι το ιδιαίτερο. Ποιοι ήτανε? Ένα τίποτα δεν ήταν. Απλοί άνθρωποι είναι, όπως είμαστε εμείς, όπως είναι όλος ο κόσμος. Πάμε να δούμε και τις τελευταίες κάρτες. Έχει ζητήσει από ώρα να παρέμβει ο κύριος Σαμαρτζής. Δεν κάνω καμία συζήτηση εγώ με έναν υπόδικο. Σας το λέω. Θα του μιλήσω όταν εγώ πριν τις διαφημίσεις. Όχι, κύριε Πολύζο, όταν εγώ. Εντάξει. Βγάλτε Ωραία. και ας πει ό,τι θέλει. Θα μιλήσουμε μετά. Λοιπόν, πολύ σύντομα θα ασχοληθεί η δικαιοσύνη μαζί του. Τι να πει? Καλά, δεν είναι κακό και να τον ακούσουμε. Δεν θέλω με τον άνθρωπο αυτό καμία σχέση. Να σας πω και κάτι, Δήμαρχε. Εγώ προσωπικά δεν μου επιτρέπετε, κύριε Πολύζο, δεν μου επιτρέπετε να έρθω σε έναν διάλογο σήμερα ή μετά από μια εβδομάδα. Έχω κάποιες αρχές στη ζωή μου και να πω πράγματα, γιατί θέλω δεν θέλω, εάν έρθω σε διάλογο μαζί του θα ανταλλάξουμε κάποιες κουβέντες. Επειδή λοιπόν είναι σε πολύ δεσμενή θέση, δεν μου επιτρέπεται, έχω κάποιες αρχές. Μετά το δικαστήριο που είναι 24-22, πότε είναι Ιουνίου, τότε μπορεί να πει και αυτός και εγώ ό,τι θέλουμε. Αλλά μέχρι τότε εγώ κρατάω μια στάση. Εκείνος επιλέγει να μιλήσει πάντως. Καλά κάνει, δικαίωμά σε μια εκπομπή στην οποία συμμετέχετε, οπότε δεν με ενδιαφέρει. Μάλλον δεν έχει πρόβλημα να μιλήσει μαζί σας. Εντάξει, θα τον ακούσουμε μετά. Έτσι, μπράβο. Τον κύριο Σαμαρτζή. Πάμε να κλείσουμε. Πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Παιδιά, δώστε μας τις υπόλοιπες κάρτες. Που το πρωί ήταν οχετός απέναντί σας. Δεν το ξέρω, δεν είναι ότι δεν σας πιστεύω, αλλά οφείλω να τον ακούσω από τη στιγμή που έγινε η αναφορά στο... Επειδή οι εκπομπές του γράφονται πλέον, γιατί στο δικαστήριο θα έχει ένα σημαντικό πλεονέκτημα με αυτές τις εκπομπές, θα σας τη στείλω σήμερα να τη διαβάσετε, να την ακούσετε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε, ναι, τα ακούω βρε παιδιά, δώστε μου τις κάρτες να πάμε σε διαφημίσεις. Γρήγορα, θα παραβιάσουμε τους χρόνους, είναι ήδη και 57. Βαθμός συνέπειας Δημοτικής Αρχής με προεκλογικές δεσμεύσεις, πολύ 14, αρκετά 38, λίγο 25, καθόλου το 18. Πάμε να δούμε και τις επόμενες, νομίζω αν είναι άλλες δύο. Ικανοποίηση από τη Δημοτική Αρχή ανατομέα, στην καθαριότητα 66, στην εξυπηρέτηση των δημοτών το 58, στην προβολή της πόλης το 70. Αυτό έχει να κάνει με Χριστούγεννα, με άλλες εκδηλώσεις που αν θέλετε απολαμβάνουν και μια πανελλήνια δημοσιότητα. Οι αποτυχημένοι σε αυτή την πόλη, το 70% έχει να κάνει με την καθημερινότητα. Σήμερα έχουμε Χριστούγεννα. Όχι, 70 είναι η προβολή της πόλης. Ναι, η προβολή της πόλης. Η προβολή της πόλης είναι. Ναι, είναι για το κάθε μέρα όμως. Σήμερα έχουμε Χριστούγεννα. Έχουμε απόκριες, έχουμε Πάσχα. Εσείς λέτε ότι αυτό δεν...
Δεν έχει να κάνει με το πώς πανελλαδικά ταξιδεύει η εικόνα του Βόλου? Ναι, πανελλαδικά έχει να κάνει, αλλά όχι όμως με άξονα τα Χριστούγεννα. Έχει με την καθημερινότητα. Ξέρεις, με σταματάει ο κόσμος στον δρόμο, δημοσιογράφοι. Εννοείται ότι ο ταξιδιώτης που έρχεται στο Βόλο, το 70%, το 80% και πλέον της 100%, επικοινωνεί αυτή την εικόνα. Το 80% και πλέον της 100% των πολιτών της χώρας αυτή έχει ως προορισμό την αγαπημένη μας πόλη. Αυτή που διαφημίζουμε, αυτή που αγαπάμε, αυτή που προσέχουμε. Πρόσφατα, μάλιστα, το τριήμερο αυτό, λοιπόν, κύριε Πολύζο, συγγνώμη ένα λεπτό, για να μάθει και ο κόσμος. Αφήστε με να πάω στις διαφημίσεις και θα... Ένα δευτερόλεπτο, επιτρέψτε μου. Ούτε στην Αγχίαλο δεν είχαν δωμάτια. Και πήγαινε ο κόσμος στη Λάρισα να μην να κοιμηθεί και ερχόταν όλη την ημέρα στο Βόλο. Αυτό έχει καταφέρει η Δημοτική Αρχή, αυτό εισπράττει από τη δημοσκόπηση, αυτό εισπράττει κάθε μέρα από τους επιχειρηματίες και τους πολίτες. Αυτός είναι ο Βόλος. Θα σας πω εγώ σε λίγο μετά τις διαφημίσεις τι γίνεται με τη Λάρισα. Μου λένε ότι επιμένει ο Άκης ο Σαμαρτζής να βγει τώρα. Δεν με αφορά, κύριε Πολύζο, θέλω να σεβαστείτε. Είναι ο Αχιλλέας ο Μπέος. Θέλω να σεβαστείτε. Αφήστε με λίγο να το πω. Αφήστε με λίγο να το πω. Καλεσμένος της εκπομπής λοιπόν είναι ο Αχιλλέας ο Μπέος. Από τη στιγμή που δεν θέλει να είναι παρόν σε μια τέτοια συζήτηση, αμέσως μετά, μόλις τον αποχαιρετήσουμε, θα του τηλεφωνήσουμε εμείς, θα τον ακούσουμε τον Άκη τον Σαμαρτζή και θα υποδεχθούμε και τους υπόλοιπους καλεσμένους. Γιατί ξέρετε, κύριε Πολύζο, βγάζουν ψήφισμα σήμερα στο Βόλο οι πολίτες. Τι θα χάσουν από το Σαμαρτζή και τον Καρικλίδη τώρα με την απεργία? Να κάνει προεδρικό διάταγμα ο Τσίπρας για να ο Καρικλίδης με τον Σαμαρτζή να συνεχίσουν να κάνουν εκπομπή, να μην απεργούν. Να εξαιρεθούν δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, διαφημίσεις και ερχόμαστε. Εδώ είμαστε και συνεχίζουμε με τον κύριο Αχιλλέα Μπέο για να δούμε, όπως είπαμε, τα ζητήματα και της πόλης, γιατί εντάξει, ωραία, αν θέλετε δημιουργούν μεγάλο ντόρο και πανελλήνιο ντόρο οι αντιπαραθέσεις, αλλά δεν είναι αυτές που θα λύσουν την καθημερινότητα των πολιτών. Γιατί εσείς πιστεύετε, κύριε αν και Πολύζο, έχετε κατακτήσει μεγάλο βαθμό ικανοποίησης. Ο κόσμος που έρχεται, επισκέπτεται το Βόλο, έρχεται για τις αντιπαραθέσεις που έχουμε με το Γαργάλα ή με το Σκοτεινιώτη, τι τους νοιάζει? Έρχονται γιατί ο Βόλος ομόρφινε, τον αγαπάνε, έχει πολλά πράγματα και ενδιαφέροντα να κάνουν, η πόλη έχει αλλάξει, έχει καθαρίσει, έχει ομορφύνει και έρχονται και μέσα από αυτή τη διαδικασία η Δημοτική Αρχή προσπαθεί να δώσει ανάπτυξη αυτό που μπορεί στους πολίτες, στους ταλαιπωρημένους επιχειρηματίες, σε όλη την πόλη και το εισπράττουμε καθημερινά. Να μην τρελαθούμε, το 70% είναι απάντηση σε αυτούς τους πολιτικούς απατεώνες που επί 40 χρόνια κρυβόντουσαν πίσω από ένα κομματικό, αν θέλετε, τείχο, γιατί τείχος ήτανε, εξυπηρετούσαν πολιτικά συμφέροντα και δεν μιλούσαν η κουλτούρα, οι προοδευτικές δυνάμεις, να μην πω και τίποτα άλλα. Αφήστε τα λοιπόν. Ο κόσμος κουράστηκε από αυτά και το αποδεικνύει καθημερινά. Και όποιος το αμφισβητεί, ας έρθει να περπατήσουμε μαζί από τη μία άκρη στην άλλη. Να δούμε. Και ας κάνουνε, κύριε Πολύζο, γιατί δεν τους προκαλείτε να κάνουνε μια δημοσκόπηση κι αυτοί? Ας κάνουν, άμα αμφισβητούν οτιδήποτε, ότι αυτά δεν είναι πραγματικά νούμερα. Ο κόσμος δεν αγαπάει. Εγώ διάβασα κάποιο σχόλιο ότι αμφισβητούν τα ευρήματα. Όχι, γιατί να σας πω κάτι. Εγώ χαίρομαι αυτό που κάνουνε. Καθημερινά έχουν βάλει εργολαβία, σουβλατζίδες, το θηλυκό Μητσοτάκι απ' την άλλη, να γράφουν συνέχεια, να γράφουν, να λένε. Αυτά δώσε, γιατί ο κόσμος αγανάκτησε. Σου λέει, ρε άνθρωπε, δεν έχουν κάνει ένα καλό μέσα σε αυτή την πόλη? Τίποτα. Αρνητικοί νομίζουν ότι τα εργαλεία του σάπιου πολιτικού συστήματος, αυτή η δημοσιογραφική αλητεία, θα τους κάνει καλό. Εδώ κάναμε το έργο έξω εδώ από το στούντιο στη Ζάχου, τους τάπητες που χαίρεται ο κόσμος. 40 χρόνια δεν μπορούσαν να κάνουν ένα τάπητα, σκοτωνόταν ο Κοσμάκης. Και λένε ήταν έργο του ΟΣΕ. Μέχρι αυτά φοράνε τέτοια, έχουν τυφλωθεί από την κακία τους, είναι ντροπή. Ο Βόλος, ξέρετε, είναι υπόθεση όλων μας. Είτε τους αρέσει είτε όχι, θα σεβαστούνε τα ηλίκη πλέον, τη βούληση των πολιτών, αυτά τα σκουπίδια. Ο κόσμος θα μας κρίνει, όχι οι σκοπιμότητες και τα χαρτζηλίκια και τα εργαλεία. Μιλάει ο κόσμος. Τσιμουδιά. Τόσα χρόνια ισοπεδώσατε αυτή την πόλη. Καλά, να σας πω, θα μιλούν και τα μέσα
ακόμη και αν τα μέσα δεν ευθυγραμμίζουν με την πλειοψηφία του αντικειμενικά κόσμου. όμως. Να ασκούνε μεγάλη. Θέλετε να σας πω κάτι, τώρα, κύριε Πολύζο, Δήμαρχε, από σας είστε παλιός στο κουρμπέτι, είστε ένας επιχειρηματίας πολλών ετών. Από πότε είστε στην Ελλάδα? Είστε πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Έτσι. Πολύζο, αντικειμενική δημοσιογραφία δεν μπορεί να υπάρξει. Θα επισέρχεται πάντα και ένας υποκειμενικός παράγων. Στα πλαίσια που μπορούν. Θέλετε να σας πω πολλές φορές από τη δικιά σας την κριτική του κλάδου σας, ή να πω και ονομαστικά, ακόμη και από αυτήν, από την Τασοπούλου, έχουμε μάθει. Βλέπουμε πραγματικά κάποια, δεν λέμε όλα, κάποιες φωτογραφίες που βάζει είναι αληθινές. Μαθαίνουμε, μας αρέσει η κριτική, μας αρέσουν τα σχόλια, τα αρνητικά αν θέλετε, γιατί μέσα από εκεί πεισμώνουμε, προσπαθούμε περισσότερο και είναι όλη η δημοτική ομάδα στην τζίτα. Αλλά όχι κακόβουλα, σκοπτικά, μεθοδευμένα. Ο κόσμος κρίνει, δεν είναι κορόιδα. Μ' αρέσει να κυκλοφορώ στο κέντρο με τα πόδια και όχι να παίρνω το αυτοκίνητο. Βλέπω καμιά πλάκα που λείπει από κανένα πεζοδρόμιο, κεντρικό πεζοδρόμιο. Ας πούμε, είδα μια πλάκα που έλειπε από τη Δημητριάδος εκεί έξω από το Χημείο προχθές. Και λέω, είναι τυχερός όποιος είχε την ευθύνη για αυτή την πλάκα που δεν πέρασε από εδώ ο Μπέος, γιατί ο Μπέος είναι τελειομανής, γιατί θα άκουγε τα εξαμάξεις. Όχι, δεν τα θα άκουγε, θα γινόταν σε μία ώρα. Ξέρετε πόσες τέτοιες λεπτομέρειες έχει χάσει ο Σταυρίδης στον ύπνο. Μπορώ να το φανταστώ, αλλά περνάω από ένα πεζοδρόμιο, βλέπω μία ασχήμια θα έλεγα, λείπει κάποιο πλακάκι ή υπάρχει μια λακκούβα, τον παίρνω τηλέφωνο ό,τι ώρα και να είναι. Αύριο να είναι έτοιμο. Είναι. Έτσι λειτουργεί αυτή η δημοτική αρχή. Οι άλλοι καθόντουσαν σε ένα γραφείο. Θέλω να πω κάτι για το Σταυρίδη. Ρίχνανε πασέτζα και ντρεπόντουσαν να μιλήσουν στον κόσμο. Σου λέει θα μιλήσουμε εμείς με αυτούς. Ελάτε τώρα, μην τους ακυρώνετε εσείς. Και ο για καθένας λίγα, ελάχιστα ή πολλά έχει κάνει. Ποιος? Κάποιος θα έχει κάνει ελάχιστα, λίγα. Ακούστε, δεν τα ισοπεδώνουμε όλα, αλλά λέμε την αλήθεια με το όνομά τους. Και αυτή είναι η αλήθεια. Γι' αυτό ο κόσμος τους έστειλε στο σπίτι. Τελειώσαν αυτοί. Και πλέον στέλνω ένα μήνυμα στο Σκοτεινιώτη και στην παρέα να σταματήσει αυτές τις αλητίες που κάνει καταγγελίες και μηνύσεις ανώνυμες στην εισαγγελία. Μην νομίζει ότι ελέγχει την πόλη. Θα πάει κατηγορούμενο σύντομα. Γιατί έχουμε μάθει την αλήθεια. Και οι εισαγγελείς και η δικαιοσύνη δεν είναι του χεριού του, να ξέρει. Υπάρχουν έντιμοι δικαστές και εισαγγελείς με αξία, ακεραιότητα, που βλέπουν τα πράγματα. Αυτά που ξέραν να τα αφήσουν. Λοιπόν, θέλω να πω μια συγγνώμη δημόσια στο Σταυρίδη. Δεν θα πάτε. Δεν σας βολεύει, Διότι, ακούστε με. Πριν από λίγο καιρό κάνω μια καταγγελία στον Δήμαρχο για την περιφέρεια του Βόλου, όχι για την πόλη του Βόλου. Και πέφτει, είναι το τριήμερο ή της 25ης ή της καθαράς Δευτέρας. Τον ρήμαξε τον Σταυρίδη ο Μπέος, τον έστελνε εκείνο το τρίμερο. Μου λέει δεν έζησα τρίμερο εγώ με αυτή την καταγγελία. Το λέω έτσι για να έχουμε μια αίσθηση του πώς γίνονται και κάποια πράγματα. Κύριε Πολύζο, να σας πω κάτι. Η δημοτική αρχή ο Μπέος είναι, ακούστε με λίγο, αφήστε με να μονολογήσω λίγο εγώ. Ο Μπέος είναι ένας συγκρουσιακός άνθρωπος. Ό,τι κάνει το κάνει με πάθος πολύ και γίνονται και αυτές οι συγκρούσεις και αν θέλετε που για μας, για τα μέσα ενημέρωση είναι βούτυρο στο ψωμί μας. Μας αρέσουν. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι ένα πρόσωπο που παίζει πανελλαδικά. Αλλά από πίσω εμάς μας ενδιαφέρει ως πολίτες της πόλης αν γίνεται δουλειά και γίνεται δουλειά. Έτσι, να κρατήσουμε αυτό έτσι, να φύγουμε από τις μιζέριες. Που το λέτε. Μου τηλεφώνησαν. Κύριε Πολύζο, ένα λεπτό. Εγώ μπορεί να είμαι αντιπαθητικός, να είμαι συγκρουσιακός που λέτε, να μην είμαι αρεστός. Όμως έργο γίνεται. Αυτό θέλω να ακούσω. Αφήστε τον Αχιλλέα τον Μπέο και θέλετε να σας πω και κάτι. Γιατί παραέγινε αυτό και ένας μεγάλος δώρος με το θέμα της επίσης αρχής, με τους μουλάκιδες, τους πουλάκιδες και δεν συμμαζεύεται. Ακούστε λοιπόν να σας πω κάτι. Τον Δήμαρχο... δεν έληξε αυτό το θέμα της αντιποίησης. Όχι, έχουμε δρόμο ακόμη, γιατί ακόμη δεν έχουμε απαντήσει εμείς. Τώρα έρχεται η μήνυση για ψευδή καταμήνυση, για προσβολή προσωπικότητας, για αγωγές. Να δούμε ο Λάκης πού θα πάει. Γιατί εδώ υπάρχει συνέχεια. Ακούστε λοιπόν, τον Δήμαρχο, για να το ξεκαθαρίσουμε, τον εκλέγει ο λαός. Δεν τον διορίζει κανένας. Και αυτή η δημοτική αρχή δεν θα προδώσει το λαό του Βόλου. Αυτή η δημοτική αρχή μέχρι το 19 θα υπηρετεί τα συμφέροντα των πολιτών. Και όχι κομματικές σκοπιμότητες. Είτε τους αρέσει είτε όχι. Έτσι θα πάμε. Ρε δεν πάνε να έχουν τον Μπουλάκη,
τον Αβραάμ τον Πάπα να έχουν. Ο λαός αποφάσισε ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή θα υπηρετήσει τον πολίτη και την πόλη. Και αυτό κάνουμε. Δεν τους αρέσει. Ας πιούνε ξύδι. Δεν έχει τελειώσει ακόμη από το σούπερ μάρκετ. Εμείς θα είμαστε εδώ και θα υπηρετούμε το βολιώτικο λαό. Θα κάνουμε λάθη, αλλά θα κάνουμε και μεγάλη προσπάθεια. Και η προσπάθεια, όπως βλέπετε, αναγνωρίζεται. Λοιπόν, θέλω να πω ότι μου τηλεφώνησαν την ώρα του διαλύματος για να μου πούν ότι πιθανό να κάνει λάθος ο κύριος Μπέος, γιατί ο Κουντουράς τότε δεν ήταν ούτε αντιδήμαρχος ούτε πρόεδρος του κημητηρίου στην επίμαχη περίοδο. Το λέω επειδή μου ζήτησαν να το πω δημόσια. Το κρατούμε να το δούμε και εμείς και να το δούμε και μαζί. Δηλαδή πάμε τα στις 6 υπόλοιπες χρόνια κάρτες που αναφερθήκαμε δεν ήταν, γιατί εγώ έχω φέξει τα χέρια μου. Μπορεί να μην ήταν τώρα όλο σας το λέω διάστημα. Τι μου είπαν σε ένα τηλεφώνημα που κράτησε δευτερόλεπτα, γιατί έβγαινα στο μέρα μετά. Θα έτσι. σεβαστώ την τοποθέτηση του κ. Κουντουρά, αλλά εγώ μπορεί να μην ήταν σε όλο το διάστημα, αλλά σε κάποιο διάστημα ήταν. Εσείς λέτε το πονηρό σε αυτή την ανταλλαγή επιταγών, στις διευκολύνσεις που μας λέει ο κύριος Καρεκλίδης, είναι ότι έχουμε το ίδιο ακριβώς ποσό. Πάντως ότι δεν έχουμε 850 χιλιάρικα, 450, 1100, 1% και πάει λέγοντας. Και άλλες επιταγές έρχονται, και επιταγές μάλιστα που έδινε ο ίδιος στη διαταγή του κημητηρίου. Ας το αφήσουμε όμως αυτό. Είναι μεγάλη τρύπα εκεί, δεν κλείνει. Τι εννοείτε, τώρα μην τη ρίχνετε τη βόμβα και την κλείνετε έτσι γρήγορα. Θα κάνω, κύριε Πολύζο, δεν είναι δίκαιο απέναντι στους συναδέλφους σας. Εγώ είμαι δίκαιος και γι' αυτό θέλω να κρίνω με δίκαια. Θα κάνω συνέντευξη τύπου πολύ σύντομα. Εύχομαι να παραμείνει εδώ. Λέτε θα παρουσιάσετε νέα στοιχεία για αυτή την υπόθεση. Τι μόνο αυτά ήταν. Την υπόθεση του κυρίου Καρεκλίδη. Τα 800 χιλιάρικα που τα πήρε 23, 22, 18 φορές, πώς τα πήρε. Έχουμε πολλά θέματα με τον κύριο Καρεκλίδη. 28 χρόνια δημοσιογραφία. Αλλά να μάθει ο κόσμος πώς την έκανε τη δημοσιογραφία αυτή. Ποιους εξυπηρετούσε και γιατί την έκανε. Θα μην τρελαθούμε τώρα. Τελειώσαν αυτά τα πράγματα. Έπαιρνε λεφτά από το Δήμο χωρίς να έχει μπει στο φύλλο της κυβέρνησης, χωρίς να δικαιούται. Ποιοι του τα δίναν αυτά. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν θέλω, μην με τσιγκλάτε για τον Γιώργο τον Καρεκλίδη. Είναι ένας αγωνιστής που σήμερα είναι Πασόκ, αύριο είναι ΣΥΡΙΖΑ, μεθαύριο είναι Νέα Δημοκρατία, ανάλογα που πάει η μπαλάτσα. Και νομίζει αυτός με το κρατικό χρήμα θα έχει εφημερίδες και ράδια. Τώρα να σας πω, ο Καρεκλίδης, πέρα από την περίοδο που φανατικά υποστήριζε το Πασόκ, δεν νομίζω μετά να βγει και να υποστηρίξει κάποιον άλλο με το ίδιο πάθος. Επειδή είσαι πολύ φιλικά δίπλα του και καλά κάνεις, πες του τώρα ότι στην Ιάσονος. Εγώ έχω έτοιμη αγωγή εναντίον του Γιώργου Καρεκλίδη. Τι φιλικά είμαι με τον Γιώργο Καρεκλίδη. Εμένα με βρίζει κάθε μέρα από το ραδιόφωνο. Φιλικά εγώ είμαι απέναντι στον Καρεκλίδη. Στην Ιάσονος, επειδή έχει γίνει. Ακούστε με. Θέλω να το αλλάξουμε το κλίμα. Έχουν ανοίξει κάτι μαγαζιά να πάει να προλάβει να ανοίξει τα σουβλάκια. Σε αυτά είναι πολύ καλός. Ναι. Και θα είμαι πελάτης του εγώ καθημερινός, και ας μην τρώω πολύ σουβλάκι. Ωραία. Αυτή είναι η ειδικότητά του. Να πάει με άσπρη ποδιά, δεν είναι ντροπή η δουλειά. Εγώ έχω πουλήσει πορτοκαλάδες στο γήπεδο. Η δουλειά δεν είναι ντροπή, άλλα είναι ντροπή. Να βάλει την άσπρη την ποδιά, το σκουφάκι πάνω, γιατί έχει και πολλά μαλλιά, δεν σαν και εμένα, μην πέσει καμιά τρίχα, και να κάνει σουβλάκι λιβαδιώτικο. Λοιπόν, θέλω, επειδή υποσχέθηκα να πω κάτι μετά τις διαφημίσεις. Είχα την απορία, γιατί δεν ήταν προορισμός, όχι γιατί δεν είναι ωραία πόλη η Λάρισα, γιατί υπήρχαν σχολεία για πρώτη φορά φέτος σε 2 μεγάλα ξενοδοχεία, καλά ξενοδοχεία της Λάρισσας. Και μου εξήγησαν αυτό που έλεγε πριν ο Αχιλλέος ο Μπέος στις διαφημίσεις, ότι δηλαδή δεν βρίσκαν στο Βόλο και κατευθύνονταν στην Λάρισα. Και από εκεί ήρθαν και Πήλιο, από ό,τι μου εξήγησαν, γιατί έλεγα καλά, είχατε ποτέ σχολείο? Όχι, πρώτη φορά λένε. Λοιπόν, να πάμε να δούμε τι γίνεται στην πόλη. Κύριε Πολύζο, ότι ο κόσμος στην υπόλοιπη Ελλάδα, και εδώ στο Βόλο βέβαια τους έχει καταλάβει, δεν ξέρουν ποιος είναι ο Καρεκλίδης ή ο Σαμαρτζής ή η Τασοπούλου. Βλέπουν πραγματικά γεγονότα, είναι πραγματιστές, ότι ο Βόλος πραγματικά έχει αλλάξει και έρχονται να τον δούνε. Και πού είστε ακόμη? Το Μονακό είναι κοντά. Θα έρθει το Μονακό εδώ να πάρει ιδέες, να μεταφέρει το Βόλο εκεί. Γιατί δεν είμαστε στην αρχή ακόμη. Ό,τι και να κάνουνε, αυτή η Δημοτική Αρχή μέχρι το 19 θα είναι εδώ, θα κάνει το Βόλο μεγάλο και τρανό, είτε θέλουν κάποιοι είτε όχι, θα αλλάξει η νοοτροπία
Ζητάμε τη συμβολή του κόσμου να μας βοηθήσει, να σταθεί δίπλα μας, να υπηρετήσουμε αυτή την πόλη πραγματικά, χωρίς ιδιοτέλειες, χωρίς κομματικές σκοπιμότητες, να γράψουμε ιστορία, να έρθει ευημερία στην πόλη μας. Δημιουργούμε πράγματα πολλά. Πότε θα μας ανακοινώσετε τι θα γίνει με τις παραλίες φέτος? Νομίζω ότι ο αρμόδιος αντιδήμαρχος ήδη δρομολογούνται όλα αυτά. Ρωτήστε τη Δημοτική Αρχή. Στείλτε, αλλά θα έρθει και ο κύριος Θεοδόρου και οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι να πούνε. Εδώ είναι κάτι το προσωπικό για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα, και γιατί κάποια πράγματα, όπως τα λέω εγώ, κάποιοι αντιδήμαρχοι και ο κύριος Θεοδόρου δεν μπορούν να τα πούνε. Είναι η αλήθεια. Αυτές είναι οι αλήθειες. Δημιουργούμε πολλά πράγματα, κύριε Πολύζο, στην πόλη του Βόλου. Θα σας πω μόνο ότι φέτος γίνονται πάνω από 6 ή 7 εκδηλώσεις, βαλκανικοί αγώνες, πανευρωπαϊκοί αγώνες, jet ski παγκόσμιο πρωτάθλημα με 4-5 ημέρες, με παρελάσεις, με χιλιάδες επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Πόσες διοργανώσεις έχετε πάρει για το καλοκαίρι? Ή 6-7. Φαινόμενο. Μάλιστα. Αλλά πολλά πράγματα γίνονται στην πόλη αυτή. Δεν τα προβάλλουν κάποιοι επίτηδες. Θα τα δει όμως ο κόσμος και θα καταλάβει. Είμαστε δίπλα σε αυτή την πόλη, την αγαπάμε. Προσπαθούμε με ό,τι θετικό ή αρνητικό, αλλά τα περισσότερα είναι θετικά, γιατί όταν πολλοί άνθρωποι προσπαθούν θα κάνουν και λάθη. Ζητάμε τη συνδρομή του κόσμου στις αλλαγές που κάνουμε, για να φύγουν οι παράγκες, αν θέλετε, μέσα από τους πεζόδρομους, να φτιαχτούν τα μαγαζιά, οι ποδηλατόδρομοι, πολλά πράγματα. Σύντομα ο κύριος Θεοδόρου και η Δημοτική Αρχή θα παρουσιάσουν το πρόγραμμα που διεκδικούν πάνω από 30 εκατομμύρια από το ΕΣΠΑ. Το ίδιο και η ΔΕΙΑΒ. Τι νομίζουν αυτοί? Ότι εμείς κοιτάγαμε πώς θα διορίσουμε κάποιον υπάλληλο για να μας ψηφίσει? Δεν θέλουμε να μας ψηφίσετε. Θέλουμε να μας αναγνωρίσετε όμως την προσπάθεια που κάνουμε. Γιατί πραγματικά λατρεύουμε αυτή την πόλη. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, κύριε Μπέο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.